Για να αναδεικνύουμε και ωραία πράγματα που γίνονται. Έγινε μια πολύ σημαντική εκδήλωση με πρωτοβουλία του επιμελητηρίου της Πρέβεζας και ήρθε μια σημαντική επιβεβαίωση, κυρίες και κύριοι, για την υψηλή ποιότητα του ελαιολάδου της Πρέβεζας μέσα από τις πρώτες αναλύσεις από το ευρωπαϊκό έργο Olive Oil Med.Net, καθώς όλα τα δείγματα που συλλέχθηκαν από παραγωγούς της περιοχής κατατάχθηκαν στην κατηγορία εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο. Ξέρουμε ότι η Πρέβεζα έχει πραγματικά πολύ ωραίο λάδι. Έρχεται το έργο αυτό να το επιβεβαιώσει. Θα δούμε το σχετικό ρεπορτάζ και αμέσως μετά θα συνδεθούμε με τον πρόεδρο του επιμελητηρίου, τον κύριο Γιάννη Μπούρη. Μια σημαντική επιβεβαίωση για την υψηλή ποιότητα του ελαιολάδου της Πρέβεζας ήρθε μέσα από τις πρώτες αναλύσεις του ευρωπαϊκού έργου Olive Oil Med.Net, καθώς όλα τα δείγματα που συλλέχθηκαν από παραγωγούς της περιοχής κατατάχθηκαν στην επιμελητήριο Πρέβεζας, παρουσία παραγωγών, επιστημόνων και εκπροσώπων του Ελγοδήμητρα. Την ανάλυση των πρώτων 100 δειγμάτων παρουσίασε ο επιστημονικός συνεργάτης του οργανισμού Παναγιώτης Κάτσαρης, ο οποίος υπογράμμισε ότι τα ελαιόλαδα της περιοχής διαθέτουν φυσικά χαρακτηριστικά που τα καθιστούν πρότυπο ποιότητας και αυθεντικότητας. Παράλληλα, ο Δ. Γεώργιος Γιαννόπουλος, ερευνητής γεωπόνος, παρουσίασε το νέο πρωτόκολλο εφαρμογής φιλικών προς το περιβάλλον τεχνικών για ελαιώνες και ελαιοτριβία στο πλαίσιο της πράσινης μετάβασης του αγροδιατροφικού τομέα. Την εκδήλωση συντόνισε ο πρόεδρος του Επιμελητηρίου Πρέβεζας, Ιωάννης Μπούρης, ο οποίος αναφέρθηκε συνοπτικά στην πορεία υλοποίησης του έργου και στους στόχους της επόμενης περίοδου. Το Olive Oil Med.Net, που υλοποιείται στο πλαίσιο του προγράμματος Euromed 21-27, συντονίζεται από το Επιμελητήριο Πρέβεζας και περιλαμβάνει 13 εταίρους από 7 ευρωμεσογειακές χώρες, μεταξύ της Ελλάδας, Ιταλίας, Ισπανίας, Γαλλίας, Πορτογαλίας, Κύπρου και Αλβανίας, ενώ συμμετέχει και το Ισραήλ ως συνδεδεμένος φορέας. Κατά το επόμενο διάστημα, το έργο περνά στη δεύτερη φάση συλλογής και ανάλυσης δειγμάτων από τον Νοέμβριο του 2025 μέχρι και το Φεβρουάριο του 2026, καθώς και στη διοργάνωση δωρεάν διαδικτυακών σεμιναρίων για φιλοπεριβαλλοντικές τεχνικές καλλιέργειας και πιστοποίησης. Παράλληλα, θα δημιουργηθεί ένας ψηφιακός κατάλογος αυθεντικών και φιλικών ελαιολάδων που θα περιλαμβάνει δεδομένα ποιότητας και μεθόδων παραγωγής, καθώς και μια ηλεκτρονική πλατφόρμα δικτύωσης για παραγωγούς και επιχειρήσεις από όλες τις συμμετέχουσες χώρες, διευκολύνοντας την ανταλλαγή τεχνογνωσίας και την ανάπτυξη εμπορικών συνεργασιών. Στο τελικό στάδιο θα ιδρυθεί το μεσογειακό δίκτυο Med Olive Oil Network, το οποίο θα συνδέσει φορείς, παραγωγούς, πανεπιστήμια και διεθνοποίηση των μικρομεσαίων επιχειρήσεων του ελαιοκομικού κλάδου. Με τον ηγετικό ρόλο του Επιμελητηρίου Πρέβεζας, η περιοχή αναδεικνύεται σε κέντρο αναφοράς για την ποιότητα και τη βιωσιμότητα του μεσογειακού ελαιολάδου, αποδεικνύοντας ότι μπορεί να πρωταγωνιστεί σε ευρωπαϊκές πρωτοβουλίες με ουσιαστικό αναπτυξιακό αντίκτυπο στην τοπική οικονομία. Το έργο αναμένεται να ολοκληρωθεί το Μάιο του 2026 με ένα μεγάλο τελικό συνέδριο στην Ελλάδα, το οποίο θα συνοδευτεί από δράσεις επίδειξης και εκπαίδευσης για παραγωγούς και επιχειρήσεις του συγκεκριμένου τομέα. Αυτά λοιπόν, θα μείνουμε στο θέμα, καθώς παίρνω τα λόγια του ίδιου του Πρόεδρου του Επιμελητηρίου της Πρέβεζας. Η Πρέβεζα δεν είναι ένας προορισμός μόνο τουριστικός, είναι ένας τόπος που προκόβει, είναι ένας τόπος που παράγει με υψηλής αξίας και θρεπτικής και όχι μόνο και υψηλής ποιότητας προϊόντα, όπως είναι φυσικά το εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο. Κύριε Μπούρη, καλησπέρα σας. Χαίρομαι που τα λέμε και που τα λέμε κάτω από αυτές τις συνθήκες, γιατί πραγματικά στον τόπο σας γίνονται ωραία πράγματα, ξεχωρίζει σε πολλούς τομείς η Πρέβεζα. Καλησπέρα κύριε Χριστοφορίδου, καλησπέρα και στους τηλεθεατές μας. Να είστε καλά, ευχαριστώ για την ευκαιρία που μου δίνετε. Εγώ χαίρομαι γιατί νομίζω ότι πρέπει μέσω εσάς ουσιαστικά και ως επικεφαλής εταίρος του προγράμματος του συγκεκριμένου το Επιμελητήριο είστε η φωνή όλων αυτών των ανθρώπων, όλων αυτών των παραγωγών που πασχίζουν καθημερινά από το χωράφι μέχρι τα ελαιοτριβία για να έχουμε αυτό το πραγματικά εξαιρετικό προϊόν. Ένα εξαιρετικό προϊόν, πολύ σωστά το λέτε. Το Επιμελητήριο Πρέβεζας έχει τη χαρά και διαχειρίζεται αυτή την προβληματική σε ευρωπαϊκών έργων. Και αξίζει να αναφερθεί δεδομένου ότι τα εμπορικά επιμελητήρια δεν ανήκουν στους φορείς της γενικής κυβέρνησης, δεν χρηματοδοτούνται. Άρα, τι πρέπει να κάνουν, να παράξουν πολιτική μέσω προτάσεων και υποβολής αυτών στην Ευρωπαϊκή Ένωση για διεκδίκηση χρηματοδοτήσεων. Λοιπόν, αυτό κάναμε. Και ένα από τα έργα τα οποία υποβάλαμε είχε να κάνει με την ανάπτυξη του ελαιολάδου, του χρυσού μας, όπως χαρακτηριστικά μου αρέσει να λέω, κυρία Χριστοφορίδου, και με την ευκαιρία την οποία μου δίνεται, το τοπόσιμο πλέον του Επιμελητηρίου, το επίσημο τοπόσιμο είναι η ελιά. Έχουμε μια πολύ ωραία ρίτσα, την οποία την αποδίδουν σε οποιαδήποτε θεσμική μας συνάντηση, τόσο στο ελληνικό αλλά και σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Πράγματι, πριν από λίγες μέρες,
είδαμε τα πρώτα αποτελέσματα. Μιλάμε για 100, όχι για 1 και 2, μιλάμε για 100 δείγματα ελαιολάδου από διάφορες περιοχές του νομού Πρέβεζας και μείναμε έκπληκτοι. Και εμείς, ενώ γνωρίζαμε την ποιότητα του ελαιολάδου, πιστέψτε, γνωρίζουμε πολύ καλά την ποιότητα, ένα πολύ καλό προϊόν το οποίο βγάζει η Πρέβεζα, καλής ποιότητας παραγόμενο προϊόν. Όλα λοιπόν οι βιοχημικές αναλύσεις οι οποίες έγιναν χρηματοδοτούμενες μέσω του προγράμματος απέδειξαν ότι ανήκουν στο εξαιρετικά παρθένα ελαιόλαδα. Όλες. Και ειδικά οι στερόλες τις οποίες διακατέχουν τα αλάρια της Πρέβεζας θεωρούνται από τις υψηλότερες στο ελλαδικό χώρο. Είναι κάτι το οποίο μας χαροποιεί ιδιαίτερα. Ευκαιρία τώρα, και το κάνετε βέβαια και μέσω εκθέσεων, για εξωστρέφεια. Ρίχνετε πλέον και μέσω του προγράμματος αυτού όλο σας το βάρος σε αυτό που λέμε να φύγει ως είδηση και μόνο. Θα είναι πάρα πολύ σημαντικό και θα αποφέρει πραγματικά πολλά ωφέλη για τους ντόπιους παραγωγούς και για την τοπική κοινωνία. Η είδηση να φύγει πραγματικά μακριά και να αξιοποιηθούν αυτά τα στοιχεία. Κυρία Χριστοφορίδου, πριν από λίγο καιρό, πριν από 3 εβδομάδες συγκεκριμένα, συμμετείχαμε πάλι με περίπτερο του έργου. Στην Ιταλία είσαστε, σωστά, τότε? Στην Ιταλία χρηματοδοτούμε το εξ ολοκλήρου, όχι με χρήματα, να αναφερθεί των επιχειρήσεων μελών μας, με χρήματα τα οποία βρήκαμε χρηματοδότηση από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και εκεί πάλι αναδείχθηκαν τα ελαιόλαδα της περιοχής μας. Χαρακτηριστικά θυμάμαι το ενδιαφέρον των Ιταλών και μείναν εντυπωσιασμένοι όσον αφορά την βιοχημική ανάλυση την οποία κάνανε και αυτοί από την πλευρά τους. Ο δικός τους οργανισμός, ο Ασοπρόλη, ανέλυσε και ελαιόλαδα αυτός δικά μας και πράγματι μείναν ιδιαίτερα έκπληκτοι. Άρα αναδεικνύεται ότι η προσπάθεια την οποία έχουμε ξεκινήσει πριν από 6 χρόνια με το προηγούμενο έργο, γιατί αυτό είναι συνέχεια ενός Ίντερεκ, με την οποία μεταφέραμε τεχνογνωσία στους παραγωγούς, με την οποία ήρθαμε σε συνέργεια με τα ελαιοτριβία. Μόλις αυτές τις προσπάθειες που κάνουμε, που βλέπετε, συμμετέχουμε σε εκθέσεις, αλλά όχι για να πάμε βόλτα. Συμμετέχουμε έχοντας κάτι να αποκομίσουμε, κάτι να κοινωνήσουμε. Αυτός είναι ο σκοπός μας. Αλλά με κύριο ζητούμενο τη διασύνδεση του πρωτογενή τομέα με τον τουρισμό. Ένας τουρισμός ο οποίος, κακά τα ψέματα, στην περιοχή μας είναι ιδιαίτερα αναπτυγμένος και ένας πρωτογενής τομέας που διαφάτει. Και εμείς οφείλουμε να πρωτοστατήσουμε τα επιμελητήρια, να διασυνδέσουμε τα τοπικά μας παραγόμενα προϊόντα. Γιατί όχι μόνο η Πρέβεζα, κακά τα ψέματα, η Ήπειρος βγάζει ιδιαίτερης αξίας ποιοτικά παραγόμενα προϊόντα. Τι να πούμε για τα προϊόντα τα ορεινά, τα οποία βγάζει η περιοχή μας. Βλέπουμε, συμμετέχουμε. Μα πραγματικά, κύριε Μπούρη, αν έχουμε ως Ήπειρος για κάτι να πενευόμαστε, αυτό είναι το ελαιόλαδο, ουσιαστικά τα αγροτικά προϊόντα που έρχονται από το χωράφι, είναι πολύ σημαντικά και αυτά, είναι τα γαλακτοκομικά μας και, όπως λέτε, τα εξαιρετικής και υψηλής θρεπτικής αξίας κρέατα που έχουμε. Τα κρέατα και τα λιεύματα, ναι, είναι κάτι που οφείλουμε να το συνειδητοποιήσουμε και αυτό να το διασυνδέσουμε με την κουλτούρα μας. Γιατί μας χαρακτηρίζει κάτι τους Ηπειρώτες, το αυθεντικό. Εμείς δεν πουλάμε τουρισμό εδώ. Εμείς πουλάμε εμπειρία. Και φιλοξενία, έχετε δίκιο. Και θεωρώ πάνω σε αυτό πρέπει να χτίσουμε και είναι πάρα πολλά αυτά τα οποία μπορούμε να κερδίσουμε. Ακόμα και ενδοχώρα. Θεωρώ ότι αν υπάρξει ένα σχέδιο το οποίο γίνεται από πλευράς της περιφέρειας, αλλά πρέπει να δουλέψουμε πιο γρήγορα πάνω σε αυτό και έχουμε και χρέος και εμείς στα επιμελητήρια. Γιατί για να μας σεβαστούν πρέπει να σεβαστούμε εμείς πρώτα τον εαυτό μας. Να σταθούμε συνομιλητές με άλλα όργανα θεσμικά ανώτερα από εμάς. Πρέπει λοιπόν να μπορέσουμε να διασυνδέσουμε όλη την κουλτούρα την οποία έχουμε, όλη την παραγόμενη ποσότητα με το τουριστικό προϊόν, το οποίο κακά τα ψέματα είναι η βαριά βιομηχανία της χώρας μας. Και κάποιος ο οποίος θέλει να έρθει στην Πάργα, την όμορφή μας, να κάνει διακοπές, θέλει να πάει να δει και την. Και επίσης η πανδημία απέδειξε περίτρανα ότι το ένα δεν είναι ξέχωρο από το άλλο και δεν μπορεί ο κάθε τομέας να δουλέψει και μόνος του, έτσι. Κακά τα ψέματα. Είδαμε σε μια περίοδο κρίσης τι έγινε με τον τουρισμό. Τι μας έμεινε εκείνη την περίοδο? Ο πρωτογενής τομέας. Ο πρωτογενής τομέας, πράγματι, και η διατροφική αλυσίδα ακόμα δεν είναι επαρκή στην περιοχή μας. Εδώ αναδεικνύεται ένα ζήτημα που πλέον και θεωρώ σίγουρο και αξίζει να αναφερθεί ότι το επόμενο διάστημα πάρα πολλοί νέοι, τουλάχιστον θεωρώ, ότι θα εμπλακούν με τον πρωτογενή τομέα, με το δευτερογενή, με τη μεταποίηση, δεδομένου ότι σε εποχές ψηφιακής ανάπτυξης και τεχνητής νοημοσύνης πάρα πολλές δουλειές θα εκλείψουν. Θεωρώ το μέλλον είναι εκεί. Και κακά τα ψέματα, γαλοχηθήκαμε από τους γονείς μας
όλοι μας έτσι, ότι ο πρωτογενής τομέας είναι δύσκολος. Πλέον όμως έχουν αλλάξει τα πράγματα. Εκεί θεωρώ είναι ευκαιρίες και εκεί είναι το μέλλον. Και πρέπει να πρωτοσταθήσουμε τόσο στην καλλιέργεια, τόσο στην παραγωγή, όσο και στη μεταποίηση των εξαιρετικά παραγόμενων προϊόντων. Είναι όλη αυτή η παραγωγή, όλοι αυτοί οι άνθρωποι κοντά σας, είναι στο επιμελητήριο κοντά, κύριε Μπούρη, και πραγματικά έχουν καταλάβει πόσο πολύ τους βοηθάτε μέσα από όλες αυτές τις ενέργειες? Κυρία Χριστοφορίδου, είναι δυνατόν κάποιος ο οποίος τον σέβεσαι να μην σε σεβαστεί? Η σέβαση ούτε εκμιεύεται, ούτε εξαγοράζεται, ούτε προσποιείται. Αποκτιέται. Είναι απλά τα πράγματα. Είδατε την προσπάθεια που κάναμε στο μετρό της Αθήνας, στο ηλεκτρικό. Μια σημαντική προσπάθεια, έτσι. Και το κόστος αυτής. Ο κόσμος βλέπει πόσο αποπληρώνουμε, βλέπει την πρωτοβουλία, βλέπει τον χρόνο που αφήνουν. Έχω την τιμή, λοιπόν, και είναι δίπλα μου εξαίρετα άτομα του Διοικητικού Συμβουλίου, ακόμα και από την αντιπολίτευση. Εδώ δεν μας χωρίζει κάτι. Εδώ όλοι μας ενώνουμε δυνάμεις για να αποκαταστήσει η περιοχή γρήγορα το χαμένο έδαφος, το οποίο λόγω των αλλεπάλληλων κρίσεων και πολιτικών χρειάζεται να γίνει. Κύριε Μπούρη, επειδή κακά τα ψέματα, υπάρχουν και επιμελητήρια που μένουν και αδρανοί. Ίσως να μην είναι τόσο μπροστά και να μην μπορούν να τρέξουν όπως τρέχετε εσείς, έτσι, και να είναι μέσα στις εξελίξεις. Είναι όντως άξιο αναφοράς, πρέπει να το λέμε, ότι είστε εταίρος ως επιμελητήριο επικεφαλής σε 4 πολύ σημαντικά ευρωπαϊκά έργα. Πώς το καταφέρνετε αυτό, και αν θέλετε έτσι λίγο να μοιραστείτε εμπειρία και τεχνογνωσία με άλλα επιμελητήρια, με άλλους φίλους που μας παρακολουθούν που ασχολούνται αντίστοιχα, τι θα λέγατε, τι σας ξεχωρίζει? Να αφήσουμε τον εγωισμό και να κοιτάξουμε τα πράγματα τα οποία μας ενώνουν για να κοιτάξουμε να πάμε μπροστά. Αυτή είναι η λύση. Από εκεί και πέρα, τι γίνεται? Χρειάζεται στελέχωση. Εδώ, όταν στελεχώσαμε το φορέα μας, εγώ με δεύτερη φορά εκλεγμένος πριν 1 χρόνο, τέτοια εποχή ήταν επανεκλογή, δεν τάξαμε καμία θέση, δεν βάλαμε τις φίλες μας, δεν βάλαμε τις γνωστές μας, τους γνωστούς μας. Κοιτάξαμε να βρούμε υψηλά καταρτισμένο προσωπικό για να στελεχώσουμε το επιμελητήριο Πρέβεζας. Δεύτερον, είναι θέμα διοίκησης όλα. Είναι μια ορχήστρα τα πάντα, και στα επιμελητήρια και στους δήμους και στις περιφέρειες. Όταν ο σκοπός είναι σεβαστός από όλους, άρα θα έχουμε παραγόμενο αποτέλεσμα. Και έχουμε καταφέρει και κάτι, κυρία Χριστοφορίδου. Έχουμε φέρει την πανεπιστημιακή ακαδημαϊκή κοινότητα στην πόλη μας. Συνεργαζόμαστε με 8 πανεπιστήμια. Με μελέτες, τεχνογνωσία. Να δείτε τι είναι τα ευρωπαϊκά προγράμματα. Άρα τι θέλει? Στόχο, θέλει και πολλή δουλειά. Και τα πράγματα είναι πολύ απλά. Αρκεί να μπει το νερό στα βλάκια. Μετά πάει από μόνο του. Πιστέψτε μου. Μάλιστα. Χάρηκα πολύ για αυτή μας τη σύνδεση και για τα ωραία νέα, έτσι, που μας κομίσατε μέσω της εκδήλωσης του επιμελητηρίου. Θα χαρώ να τα ξαναπούμε και την επόμενη φορά να είναι πραγματικά έτσι για κάτι εξίσου πολύ σημαντικό. Να είναι χαρά μου. Και προτιμάμε το τοπικό μας πρεβεζάνικο ελαιόλαδο, που είναι καταπληκτικό. Έχετε δίκιο. Έχετε δίκιο να ακουστεί αυτό και να φεύγει το μήνυμα αυτό. Ευχαριστώ θερμά, κύριε Μπούρη. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, βλέπετε, έτσι, υψηλής αξίας προϊόντα παράγονται στον τόπο μας. Πρέπει να τα στηρίζουμε. Πρέπει να είμαστε δίπλα στους ντόπιους παραγωγούς. Και αυτό είναι και μία ανοίξη και προς τις τοπικές επιχειρήσεις εστίασης. Να στηρίζει ο ένας τον άλλον, να στηρίζουμε τα ντόπια μας προϊόντα, τους ντόπιους παραγωγούς, γιατί πραγματικά τα ωφέλη και το κέρδος θα είναι η οικονομία, έτσι, είναι αλυσίδα, η κοινωνία είναι αλυσίδα, ο ένας με τον άλλον είμαστε, οπότε το όφελος θα είναι πραγματικά πολύ πολύ σημαντικό για όλους. Θα φύγουμε από αυτό το θέμα, θα σας πάω μέχρι και το Μέτσοβο, όπου και χθες είχαμε επετειακές εκδηλώσεις παρουσία του Προέδρου της Δημοκρατίας. Έγιναν οι εκδηλώσεις για τα 113 χρόνια από την απελευθέρωση της πόλης από τον τουρκικό ζυγό. Μια πολύ σημαντική ημέρα η χθεσινή για το Μέτσοβο. Να δούμε το σχετικό ρεπορτάζ. Παρουσία του Προέδρου της Δημοκρατίας από την απελευθέρωση του Μετσόβου από τον τουρκικό ζυγό. Το Μέτσοβο αποτέλεσε καθοριστικό σταθμό για την απελευθέρωση ολόκληρης της Ηπείρου, προαναγγέλλοντας ουσιαστικά την νίκη που ακολούθησε στα Γιάννενα και ύστερα από σχεδόν 5 αιώνες σκλαβιάς ανέκτησε την ελευθερία του, καθιστώντας τη στιγμή ιστορικό ορόσημο για την περιοχή. Οι φετινοί εορτασμοί είχαν ξεχωριστό χαρακτήρα και κορυφώθηκαν παρουσία, εκτός του κυρίου Τασούλα, του Υφυπουργού Εθνικής Άμυνας Αθανάσιου Δαβάκη, βουλευτών της περιοχής, των τοπικών αρχών και βέβαια των Μετσοβιτών. Ο κύριος Τασούλας έδωσε το παρόν στη δοξολογία που τελέστηκε στον Ιερό Ναό της Αγίας Παρασκευής, χώρος στατούντος του Μητροπολίτη.